Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις, πάτησε το κουμπινάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να τα δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποια ιστορία βγαίνει. Είναι ολοκαίνουργια η τράπουλα, θα την κάνουμε μαζί τώρα τη βγαίνω πρώτη φορά. Το έχω πει πολλές φορές ότι τις τράπουλες τις κάνουμε μαζί, βέβαια τώρα δεν είμαστε σε live, είμαστε σε βίντεο, δεν έχει σημασία, το ίδιο πράγμα είναι για μένα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε, καλά ανοίγματα να έχουμε, καλές ειδήσεις να μας λένε τα ανοίγματα, για να δούμε ποια ιστορία βγαίνει σήμερα. Κάτσε λίγο να την ανακατέψω καλά, να πάρει την ενέργειά μου, την ενέργειά σου, 7 κύπελα, μπερδεμένο είναι το μυαλό σας. Για να δούμε, 7 ράβδι, 7 κύπελα, 7 ράβδι. Παλεύετε πάρα πολύ με την ψυχή σας, παλεύετε για να δείτε αν σκέφτεστε το σωστό, τι σας περιμένει παρακάτω, αλλά είστε και αποφασισμένοι από την άλλη να δώσετε μάχες. Η αλήθεια είναι αυτή, δεν είστε άτομα που τα παρατάτε εύκολα, αυτό είναι το σημαντικό για μένα. Με τον ακόλουθο των ράβδων θέλετε να γίνει μια καινούρια αρχή, δεν ξέρετε αν είστε στο σωστό δρόμο ή παθιάζεστε με κάποια καινούρια ιδέα σας και αυτό είναι πολύ καλό. Πάμε να δούμε. Η αυτοκράτηρα, μην ξεκινάτε, πάρα πολύ ωραία. Πιο ωραία δεν μπορούσατε. Η αυτοκράτηρα, είστε στη στιγμή λοιπόν που θέλετε να κάνετε τα όνειρά σας πραγματικότητα. Όποιο όνειρο και να είναι αυτό, ακόμη και μία εγκυμοσύνη. Έχετε λάβει γνώση από όλες τις βασίλισσες, όλες οι βασίλισσες και της γης και του νερού και της φωτιάς και του αέρα. Έχετε λάβει λοιπόν όλη τη γνώση, αρχίζετε και βλέπετε μια ηρεμία στον εαυτό σας, χαλαρώνετε, έχετε πάρα πολλά όνειρα, παρόλο ότι η ψυχή σας μπορεί να είναι λίγο παγωμένη με κάποια πράγματα, παρόλα αυτά βρίσκετε το κουράγιο και τη δύναμη να κάνετε μια καινούρια αρχή. Στον εαυτό σας μιλάω πάντα, έτσι, δεν έχει σημασία αυτό τώρα, δεν είναι για επανασύνδεση ή για κάτι άλλο, μιλάω για εσάς ξεκάθαρα. Είναι η γέννηση στο μυαλό σας καινούριων ιδεών, θέλετε να φροντίσετε και φροντίζετε πάντα τους γύρω σας, αυτή τη στιγμή πρέπει να φροντίσετε και τον εαυτό σας. Πολύ όμορφη ενέργεια σε ό,τι αφορά να κάνετε κάτι για εσάς αυτό το χρονικό διάστημα. Και γενικά είστε σε μια φάση που έρχονται απολαύσεις στη ζωή σας, τον έρωτα, σε ό,τι αφορά την ομορφιά και όλα αυτά. Πάμε λίγο στο παρελθόν. Ακόλουθος νερού δείχνει ότι... μισό λεπτό. Ανοίξω όλες τις κάρτες. Δείχνει ότι στο παρελθόν σας με τον ακόλουθο νερού κάτι έχει συμβεί που δεν μπορούσατε να διαχειριστείτε σε ό,τι αφορά την αγάπη. Οπότε τι έγινε εδώ? Είναι σαν να προσπαθείτε τώρα να δείτε κάποια στοιχεία τα οποία να δείτε αν υπάρχει κάποια αξία σε όλο αυτό. Εδώ μας δείχνει ότι έρχεται κάποιο άτομο από το παρελθόν, σας στέλνει ένα μήνυμα, από το οποίο έτσι λίγο το γιορτάζετε, χαίρεστε για αυτήν την ιστορία και μία πρόταση ετοιμάζει αυτό το άτομο να σου κάνει. Βέβαια, από την άλλη πλευρά δείχνει ότι θα είναι μια μεγάλη νίκη για σας και ίσως το μοιραστείτε κάπου με τους 6 ράβδους. Μια μεγάλη νίκη ότι ήρθε αυτό το μήνυμα τέλος πάντων. Βέβαια, απ' την άλλη, φοβάστε, δηλαδή λέτε ξέρω ότι θα μου στείλει μήνυμα και απ' την άλλη τι λέτε, ξέρω ότι δεν θα στείλει. Πώς γίνεται αυτό, μπερδεύετε η σκέψη σας η ίδια. Δηλαδή έχετε δύο κάρτες πολύ δυναμικές και δύο κάρτες αδύναμες. Έχετε τα 9 ξύφη, είναι αυτό που σου λέω πάντα, ότι κάνεις αυτοεκπληρούμενες προφητείες. Λες αυτό θα γίνει, εγώ το ξέρω. Μα δεν το ξέρεις. Αυτό είναι το θέμα. Δεν ξέρεις τι σκέφτεται ο άλλος, αλλά και τις δικές σου σκέψεις θα πρέπει λίγο να τις μαζέψεις σε ό,τι αφορά τις αρνητικές ενέργειες. Οι σκέψεις σου λοιπόν είναι βασανιστικές για το μέλλον, ενώ αρχίζεις και ηρεμείς, βλέπεις δηλαδή πόσο με μπερδεύεις. Φαντάζομαι πόσο μπερδεμένη ή μπερδεμένος είσαι εσύ.
Μία υπνία βλέπουμε αυτό το χρονικό διάστημα. Μπορεί να κάθεσαι να γράφεις, να σε έπιασε να γράφεις λίγο την ιστορία της ζωής σου, τα απομνημονεύματά σου, δεν ξέρω τι ακριβώς, να κάνεις ευγνωμοσύνες. Εσύ γνωρίζεις. Πάμε λοιπόν να δούμε την ιστορία σου, για να δούμε και πού θα καταλήξει όλη αυτή η υπόθεση. Για να δω την ιστορία σου. Πάνω για τι πράγμα μιλάμε. Μοναξιά, ο ερημίτης. Έπρεπε λοιπόν να μπείτε σε μια κατάσταση ερημίτη, μια κατάσταση η οποία θα σας μάθει και εσάς αλλά και το άλλο άτομο, γιατί και το άλλο άτομο δείχνει μοναχικό, ότι να αναζητήσετε βασικά την αλήθεια σας και οι δυο σας. Να κάνετε αυτό που λέω, ότι να παρατηρήσετε τη ζωή σας και να δείτε τέλος πάντων τι είναι αυτό που θέλετε πραγματικά στη ζωή σας. Να ακούσετε την εσωτερική σας φωνή. Αυτό γίνεται με μία καθοδήγηση για να το βρείτε, δηλαδή έχετε ζητήσει από το σύμπαν να σας βοηθήσει να λάβετε όλη τη γνώση και να σας υποστηρίξει το σύμπαν για να φτάσετε στο τέλος, για να γίνει ένα επίτευγμά σας, αυτό που θέλετε να γίνει πραγματικότητα. Περνάτε λοιπόν μέσα από μια μεγάλη διαδικασία, αυτό όμως έχει να κάνει με την ανάλυση και τη φιλοσοφία ζωής, και αυτό γίνεται μέσα από μια μοναχικότητα, όπως είπα, μια εσωστρέφεια, τέλος πάντων μια αυτογνωσία. Άρα λοιπόν σας βρίσκω μόνους να αναζητάτε τη δικαίωση εδώ, τη δικαιοσύνη, να αναζητάτε αυτό που λέμε, ρε παιδί μου, ότι πρέπει εγώ να δικαιωθώ. Αλλά είναι η κάρτα της κρίσης αυτή. Δηλαδή, είναι σαν να είστε σε μία αναμονή, να περιμένετε αυτό που έχετε ζητήσει από το σύμπαν, αυτό που σου είπα, ένα επίτευγμα, να μάθετε αν θα γίνει η πραγματικότητα ή όχι. Αυτό που σου είπαμε είναι δεύτερη κάρτα στη σειρά που σου μιλάει για αφύπνιση. Είναι η στιγμή σήμερα που καταλαβαίνεις γιατί γίνανε όλα αυτά. Έτσι το καταλαβαίνεις. Και ίσως νιώθεις κάποιες ενοχές στο παρελθόν, αλλά είναι και μια λυτρωτική στιγμή μιας λυτρωτικής απόφασης. Όποιας και να είναι, είτε θετική είτε αρνητική. Έχουμε ένα κάλεσμα λοιπόν που έχεις κάνει, αλλά το σύμπαν τώρα σε καλεί να πάρεις κάποιες αποφάσεις. Είναι η στιγμή της Ανάστασης, έτσι βγαίνει έχει πάρα πολύ καιρό, όλο τον Απρίλιο βγαίνει αυτή η κάρτα, είπαμε ότι δεν βγαίνει τυχαία. Κάθε κάρτα που βγαίνει έχει ένα λόγο ύπαρξης και βγαίνει σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Είναι λοιπόν η στιγμή που γίνεται μία κάθαρση, βγαίνει μία δύναμη, ανακτάτε τη δύναμή σας, εξού και η αυτοκράτηρα, και είναι ότι σαν να έχει πληρωθεί το κάρμα ή και των δυο σας. Βρισκόμαστε λοιπόν σε μια στιγμή που πρέπει να γίνει μια συγχώρεση. Κάποιος λοιπόν θα σου ζητήσει μια συγχώρεση. Αυτό εσύ ξέρεις τι θα κάνεις εδώ. Με τους 10 ράβδους δείχνει να μην αντέχετε άλλο αυτήν την αναμονή, να μην αντέχετε άλλο, να μην ξέρετε τι συμβαίνει. Έχετε αναλάβει πάρα πολλές ευθύνες στη ζωή σας, σε όλη σας τη ζωή, και αυτές οι πολλαπλές υποχρεώσεις σας έχουν φτάσει στα όρια σας. Επίσης μπορεί να έχετε κάνει και εργασιοθεραπεία που λέμε εδώ, αλλά να έχει τραβήξει πάρα πολύ ακόμη και αυτό, δηλαδή να είναι πολύ περισσότερο από όσο αντέχετε, ακόμη και αν το ρίξατε στα επαγγελματικά. Το θέμα είναι ότι κουβαλάτε μία δυσκολία η οποία έχει να κάνει με τις ευθύνες σας, με το πόσο πιέζετε εσείς τον εαυτό σας και τέλος πάντων να δείτε μέχρι που φτάνει το καθήκον σας, γιατί αναλαμβάνετε και περισσότερα πράγματα από όσα μπορείτε. Και με έναν υπότι ράβδον έχω κάποιον εδώ που σκέφτεται ονειροπολεί, σκέφτεται εσάς και αυτός ψάχνει να βρει τα πατήματά του, όπως σου είπα πριν. Έχει γράψει πάρα πολλά μηνύματα εδώ ή μπορεί να έχει στείλει και εσύ πάρα πολλά μηνύματα και να τα διαβάζει και να μην ξέρει μέχρι τώρα την απάντηση σε αυτά τα μηνύματα. Γενικά βρίσκεται στη φάση να καταλάβει αυτή τη στιγμή ότι είσαι το μεγαλύτερο δώρο στη ζωή του. Και το θέμα είναι ότι είναι ένας υπότης αυτός, ο οποίος κοιτάζει προς το μέλλον και πρέπει να βρει ένα θάρρος. Μας τον δείχνει μοναχικό άσχετα
τι μπορεί να γνωρίζεις εσύ για αυτόν τον άνθρωπο, αν έχει κάποιο άλλο πρόσωπο κτλ. Μας δείχνει λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο να περνάει μια πολύ μοναχική κατάσταση και με τη βασίλισσα των Ράβδων βλέπεις και εσύ ετοιμάζεσαι, προετοιμάζεσαι για αυτήν την επικοινωνία να πω, γιατί είπαμε θα υπάρξει μια επικοινωνία εδώ, αλλά σε βρίσκω μέσα από αυτή τη διαδικασία να βρίσκεις τη δύναμή σου και επίσης να, πώς το λένε, να ανακτάς τις δυνάμεις σου μέσα από πολύ δημιουργική ενέργεια, δηλαδή πάρα πολύ δημιουργική ενέργεια έχεις αυτό το χρονικό διάστημα. Μπορεί να έχεις πάρα πολλές ιδέες, όπως είπαμε με την Αυτοκράτηρα. Η Αυτοκράτηρα και η Βασίλισσα Ράβδων είναι ένα και το αυτό σε ενέργεια, εννοώ για το πάθος. Όμως και οι δυο σας, εσείς και το άτομο που σας ενδιαφέρει, έχετε τους 10 ράβδους σαν κεντρική κάρτα. Δηλαδή έχετε έναν χωρισμό, μία μοναχικότητα ο ένας, μία μοναχικότητα ο άλλος, που στην ουσία εγώ αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι έπρεπε να πληρωθεί ένα πολύ δύσκολο κάρμα εδώ, που μερικές φορές ίσως δεν ξέρουμε πώς να το αντιμετωπίσουμε ή δεν ξέρουμε γιατί να πληρώσουμε εμείς αυτό το κάρμα. Με τον υπότι λοιπόν το Ράβδον, θέλει να κάνει αυτό το άτομο να πάρει την απόφαση, αρχικά τη σκέφτεται, τη ξανασκέφτεται και κάποια στιγμή με πολύ ορμητικότητα έρχεται σε σένα γιατί είναι αυτός ο στόχος. Άρα λοιπόν όπου και να βρίσκεται θα αναλάβει δράση με μια τύπου παρόρμηση αλλά και με ένα ταξίδι. Έτσι, λοιπόν, πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε τι θα γίνει με εσάς τους δύο. Και αυτή η καινούργια τράπουλα την ανακατεύω πάρα πολύ καλά για να πάρει την ενέργειά μας εδώ στις ιστορίες που έχουμε. Πάμε να δούμε λοιπόν τι θα γίνει ανάμεσα σε εσάς τους δύο. Πάλι θέλω να πάρω κάποιες πληροφορίες γιατί γίνανε όλα αυτά. Εγώ απλά σας βλέπω ότι πληρώσατε ένα κάρμα, αλλά εγώ την ιστορία δεν ξέρω ακόμα. Ας ελπίσουμε αυτή η τράπουλα να τη βγάλει, την ιστορία σας. Και βλέπω και οι δυο σας ότι νιώθετε ενοχές για όλα αυτά που έχουν γίνει. Επίσης βλέπω πολλή σκέψη και κάτι να έχει γίνει πάνω σε πανσέλινο, σε κάποια αστρολογικά φαινόμενα τα οποία ήταν πολύ ισχυρά, όπως κάποια έκλειψη ας πούμε. Γενικότερα δείχνει απομάκρυνση, κάποιος έφυγε ίσως αρκετά μακριά. Δείχνει ότι και εσείς λέτε ότι ίσως αν δεν είχα αναλάβει τόσες ευθύνες να μπορούσα να κάνω καλύτερα τα πράγματα. Γενικά είστε στην αναμονή να δείτε, γιατί έχετε αντιληφθεί ότι από το σύμπαν εξαρτιόνται όλα, τι αποφασίζει, δηλαδή τι είναι γραμμένο για εσάς τους δύο. Μας έβγαλε τι έχει γίνει. Μας έβγαλε έναν άνθρωπο με το διαβολάκι, με κάποιους εθισμούς. Τώρα οι εθισμοί, ξέρεις, είναι πάρα πολλά πράγματα, αλλά το πιο βασικό είναι ότι κατέστρεψε αυτός ο άνθρωπος ό,τι πιο αγνό είχε στη ζωή του και γι' αυτό μετανιώνει τώρα με τον ερημίτη και είναι σαν να έζησε με διάφορες ή διάφορα πράγματα τα οποία δεν είχαν καμία ουσία για αυτόν τον άνθρωπο. Ήθελε, βλέπεις, με έναν εγωισμό να έχει τα πάντα όπως ήθελε αυτός. Ήθελε να τον ακολουθείς χωρίς να λες κάτι, να δέχεσαι αυτά που κάνει. Βέβαια, εσύ με την Αυτοκράτηρα βλέπω ότι κράτησες κάποια στιγμή τη στάση σου και πολύ καλά έκανες, τη σωστή στάση. Γιατί βλέπω ότι κάποια στιγμή απομακρύνεσαι από αυτόν τον άνθρωπο, σε βλέπω ότι έφευγες, δεν έκανε κάτι να σε κρατήσει τότε, γιατί ήταν υπερόπτης, η αλήθεια είναι, πάρα πολύ όμως. Και εσύ, μία αυτοκράτηρα, πήρες την αυτοκρατορία σου και αποσύρθηκες από τις τοξικές ενέργειες αυτού του ανθρώπου που τώρα πόσο πολύ τη σκέφτεται και πόσο πολύ μόνος νιώθει, γιατί τώρα αν είχε τίποτα ενέργειες ότι περνάω μόνος μου καλύτερα, διασκεδάζω με άλλους τρόπους εκτός από εσένα, αυτό τώρα δεν τον γεμίζει με τίποτα, γιατί σου λέω αυτά που είχε ήταν όλα ουτοπικά, νόμιζε και καταστροφικά. Μάλιστα.
Γι' αυτό ίσως έχουμε την κάρτα της κρίσης, άρα μπορεί να μην είναι καν το δικό σου κάρμα. Θα μου πεις γιατί πληρώνω εγώ το δικό του, γιατί είσαι καρμικό του. Και γιατί προσπάθησες να διορθώσεις κάποια πράγματα και δεν μπόρεσες. Άρα αυτό δεν σημαίνει ότι είναι κάποιος ανίκανος, σημαίνει ότι ίσως και εσύ δεν ήσουν έτοιμοι εκείνο το χρονικό διάστημα να ανταπεξέλθεις σε αυτό το καρμικό γεγονός που συνέβαινε. Περιμένουμε λοιπόν τη δικαίωση και αυτός ο άνθρωπος, αυτό που λέει, που σου είπα ότι θα κάνει, εδώ θα πάρουμε μια πολύ γρήγορη δήλωση από το σύμπαν, λέει ότι θα σου κάνει μια προσφορά. Μια προσφορά με ακόλουθο πεντάκτηνον, μια προσφορά η οποία θα προσπαθήσει να το κάνει με όσο πιο ρεαλιστικό τρόπο γίνεται, να σε προσεγγίσει ρεαλιστικά, να σου μιλήσει για αλήθειες, για σταθερότητα και τέτοια πράγματα. Βέβαια έρχεται σαν ακόλουθος γιατί δεν ξέρει καθόλου τη δική σου αντίδραση και επίσης θέλει να σου ζητήσει, είναι φιλόδοξο αυτό το άτομο, γιατί λέει πιστεύω ότι μπορούμε να έχουμε μια καινούρια αρχή οι δυο μας και να βαδίζουμε με σταθερά βήματα, αργά και σταθερά να πηγαίνουμε προς το μέλλον. Όπως είπα και οι δυο σας έχετε πολύ μεγάλο βάρος για αυτόν τον χωρισμό, περνάνε μερόνυχτα εδώ, σκέφτεστε, ξανασκέφτεστε και οι δύο. Δύο κάρτες μου βγάλατε εδώ. Δείχνει λοιπόν αυτή η τράπουλα από ό,τι βλέπω, γιατί δεν τη είδα, τώρα μαζί τις βλέπουμε, βγάζει 2 φορές τη Βασίλισσα Ράβδων, εδώ τη βγάζει πάρα πολύ αποτραβηγμένη από όλα αυτά, είπαμε για να βρει τι συμβαίνει, αλλά με την καινούρια ενέργειά της, εξού και η αυτοκράτηρα στη δύναμή της, ο βασιλιάς, όποιος βασιλιάς και αν είναι, μπορεί να είναι και ο αυτοκράτορας εδώ, έρχεται λοιπόν να της δώσει την αγάπη, γιατί αυτή ακριβώς είναι στη δύναμή της. Με ένα αστέρι επάνω, βλέπεις μετά την κρίση έχουμε το αστέρι. Και οι δύο ενέργειες, κρίση και αστέρι, έχουν να κάνουν με το σύμπαν, αλλά και οι δυο σας ότι έχετε κάνει μία ευχή για να γίνει αυτή η συνάντηση εδώ. Αλλά πώς έρχεται, είπαμε αυτός πότε, όταν είσαι στη δύναμή σου. Το παίρνεις, αυτό που σου δίνει αυτή την προσφορά, την παίρνεις, την κρατάς έτσι με μία πολύ όμορφη ενέργεια. Κάτσε εκεί, οι δύο κάρτες είναι πολύ ωραίες, δεν ξέρω ποια να σου πρωτοδείξω. Και με το αστέρι εδώ δείχνει ότι και οι δυο σας, με όλα όσα έχουν συμβεί, έχετε την ίδια ελπίδα για το μέλλον, ότι μπορείτε να ανανεωθείτε και έχετε πνευματικά έρθει σε μία κατάσταση να έρθει η γαλήνη έπειτα από μία μεγάλη, πολύ μεγάλη καταιγίδα που περάσατε οι δυο σας. Πρέπει λοιπόν, όχι πρέπει, θα κάνετε και ένα είδος θεραπείας εδώ, μπορεί να μιλήσετε και με κάποιον ειδικό οι δυο σας, θα κάνετε μία θεραπεία για να γαληνέψει η ψυχή σας, ώστε να μην υπάρχουν κατάλοιπα από το παρελθόν. Θα μιλήσετε τις αλήθειες σας εδώ, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει κάποιος πίσω, θα πείτε τις αλήθειες με το αστέρι, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να πει κάποιος ψέματα εδώ, γιατί λέτε ότι και τα ψέματα και όλα αυτά που γινόταν στο παρελθόν μόνο και στους δυο κακό κάναν στην ψυχική σας υγεία. Εδώ λοιπόν μιλάει η κάρτα με το αστέρι για ένα κοινό όραμα και με μία καινούρια ενέργεια καινοτόμα, δηλαδή θα δείτε ότι έχετε και οι δυο την τάση να αλλάξετε τα πράγματα μέσα από μαθήματα ναι μεν, αλλά τα μαθήματα ήταν πολύ ισχυρά ώστε να κάνετε τελείως διαφορετικά πράγματα στο μέλλον. Άρα και οι δυο σας πάτε σε ένα μέλλον ανανέωσης, ελπίδας, έμπνευσης και θεραπείας. Είπαμε ότι αυτός ο υπότης παίρνει τις αποφάσεις, έπρεπε να βρει και το θάρρος, έτσι μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί το θάρρος είναι το πιο σημαντικό εδώ. Έπρεπε να βρει το θάρρος λοιπόν για να σε πλησιάσει. Και με τον ακόλουθο νερού φοβάται, γιατί είστε μακριά, όταν θα σου στείλει το μήνυμα, μήπως υπάρχει κάτι άλλο στη ζωή σου. Όχι, δεν είναι, ο λάθος εδώ, δεν έχει τη βασίλισσα
το ράβδον 2 φορές, λάθος έκανε, είναι 2 διαφορετικές τράπουλες, μπερδεύτηκα και εγώ ίδια, γι' αυτό βγήκαν και 2 φορές οι βασίλισσες ράβδον. Ζητώ συγγνώμη γι' αυτό, αλλά ξέρεις είμαι συνεπαρμένη από το άνοιγμα και από τις κάρτες και δεν έδωσα προσοχή σε αυτό. Βγήκανε με 2 διαφορετικές τράπουλες η βασίλισσα των ράβδων, μια πολύ ισχυρή γυναίκα, με αυτοπεποίθηση. Που ναι μεν νιώθει παγωμένη αυτή τη στιγμή, αλλά δυναμώνει τον εαυτό της. Άρα λοιπόν αυτός ο άνθρωπος καθυστερεί γιατί δεν ξέρει τη στιγμή που θα σου στείλει το μήνυμα, εάν υπάρχει κάτι άλλο στη ζωή σου. Εδώ μιλάμε και για μία ζήλια. Αυτός ο άνθρωπος τρομερά ανασφαλής, βγάζει και μία ενέργεια ζήλιας εδώ, φοβάται και ίσως θυμώνει κιόλας. Δεν ξέρω αν ανέβασες εσύ καμιά φωτογραφία και είδε κάτι εδώ, κάτι τον τρελαίνει αυτόν τον άνθρωπο. Πάντως θα το βρει το θάρρος, θα την κάνει την πρόταση άσχετα από τους φόβους του. Αυτό είναι το θέμα, ότι μέχρι τώρα λειτουργούσε σαν ακόλουθος νερού και όχι σαν υπότης ράρδων. Θα το βρει το θάρρος, αυτό που είπαμε λίγο πριν. Για να δούμε με τη βασίλισσα των ράβδων εδώ. Εδώ σας δείχνει. Τι ωραία, τι ωραίες κάρτες. Σου λέω, μαζί τις βλέπουμε, συγκλονιστικές κάρτες. Έτσι λοιπόν πλησιάζεται ο ένας τον άλλον. Αυτό το αγόρι κρατάει φυσικά το τριαντάφυλλο που σου έχει δώσει εδώ. Σου το δίνει λοιπόν για να κάνετε μία καινούρια αρχή, ολοκαίνούρια αρχή, η οποία θα έχει να κάνει με τη δύναμη της θέλησης και των δυο σας, δηλαδή και οι δυο το θέλετε. Και οι δυο πάτε ο ένας προς τον άλλο, δεν πάει κάποιος μόνος του. Ο ερημίτης πηγαίνατε μόνοι σας, ο καθένας προς διαφορετική κατεύθυνση μέχρι τώρα, αλλά τώρα πάτε να συναντήσετε ο ένας τον άλλον και έχετε και οι δυο σας την αυτάρκεια των στοιχείων, δηλαδή από όλα τα ζώδια έχετε την αυτάρκεια, ό,τι χάρισμα έχει κάθε ζώδιο, το έχετε, βασικά έχετε τη λογική, τη γνώση και όλα αυτά, για να τα καταφέρετε. Και οι δυο σας επίσης, και στους δυο σας η εσωτερική σας φωνή σας λέει για αυτά που θέλετε και οι δυο σας αυτή τη στιγμή. Επίσης θα τα βάλετε κάτω όλα, τα πάντα, θα μιλήσετε, θα έχετε πιο πολύ ικανότητα στην επικοινωνία τώρα, ενώ στο παρελθόν δεν είχατε τέτοια ικανότητα. Και οι δυο σας δείχνει ότι θα έχετε μια αυτοπεποίθηση σε όλο αυτό για να αναλάβετε δράση, να πετύχει όλη αυτή η ιστορία. Μάλιστα, άρα σας δίνει ένα καινούριο ξεκίνημα. Το διαβολάκι εδώ τι ρόλο παίζει, γιατί αυτός ο άνθρωπος είχε έτσι τόσο τοξικές ενέργειες, ποιος είναι ο λόγος. Γιατί είχε πληγωθεί, είχε ένα χωρισμό στο παρελθόν, κάτι έχει χάσει τέλος πάντων, 10 ράβδι, που λειτουργήσε λίγο φοβισμένα στο κομμάτι της αγάπης, σαν να φοβότανε ότι αν θα αφαιθεί τελείως θα σε χάσει. Ένας χωρισμός λοιπόν, κάτι που έχασε αυτός ο άνθρωπος, ήταν η αιτία που είχε καταλήξει να κάνει πολύ τοξικά πράγματα στις γυναίκες, ιδίως γιατί τις είχε ένα θυμό. Κάποιος λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο τον παράτησε με έναν τρόπο, με οποιοδήποτε τρόπο, και αυτό το κουβαλούσε, έπρεπε να το θεραπεύσει, ή μπορεί και εσείς να είχατε ένα χωρισμό που έπρεπε να θεραπεύσετε. Γενικά μιλάει για καταστάσεις δύσκολες, πολύ βαριές επάνω σας και οι δυο σας, συναισθηματικές. Αυτός ήταν ο λόγος λοιπόν που αυτός ο άνθρωπος λειτουργούσε τοξικά απέναντί σας από τον φόβο. Από το φόβο. Λοιπόν, για να δούμε τίποτα έτσι, καμιά πληροφορία, τι θα λέει, πέρα ότι μας λέει ότι να προχωρήσετε μεταξύ σας στο μέλλον, τι άλλο μας λέει εδώ. Να θεραπευτούμε. Όπου η εγκράτεια, δες τι όμορφες κάρτες, δες. Δεν χορταίνω να σου τις δείχνω. Βλέπεις τη γέφυρα της επικοινωνίας εδώ, βλέπεις τον ήλιο που πηγαίνετε εκεί, οι δύο μέσα στο νερό. Το νερό είναι η θεραπεία, είναι η αγάπη, είναι η ισορροπία. Πάτε και οι δυο, δεν ξέρω αν χορεύατε μαζί οι δυο σας, δεν ξέρω τι κάνατε. Αλλά το θέμα είναι ότι δείχνει ότι οδηγείστε σε μια σταθερότητα, ένα σταθερό σπίτι,
μέσα από μια πολύ όμορφη επικοινωνία. Το τονίζω γιατί το άνοιγμα μου λέει ότι δεν υπήρχαν καλές επικοινωνίες στο παρελθόν. Με ένα αστέρι λοιπόν και με μια βασίλισσα Ράβδων που ανακτά την αυτοπεποίθησή της, γιατί πιστεύει βαθιά μέσα της, το αστέρι είναι και η πίστη, πιστεύει πολύ βαθιά μέσα της ότι αυτός ο άντρας θα της προσφέρει την αγάπη. Και με τα 7 πεντάκτηνα το πιστεύει αυτό γιατί υπήρχε μια πολύ μεγάλη βάση μεταξύ σας. Έχετε κάνει επένδυση και οι δύο πάνω σε αυτή τη σχέση στο παρελθόν. 7 πεντάκτηνα. Έχετε κάνει, λέτε, πάρα πολύ υπομονή για να φύγουν από αυτόν τον άνθρωπο οι αιμονές. Μπορεί να τον βοηθούσατε κιόλα σε κάτι. Μάλιστα. Περιμένατε καιρό να οριμάσει αυτός ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος αυτός δείχνει μετανιωμένος για αυτά τα λάθη που έχει κάνει. Πολύ μετανιωμένος. Επίσης, έγιναν αυτά όλα που λέω τα τελευταία 7 χρόνια. Δεν ξέρω πότε χωρίσατε, δεν ξέρω πότε ήσασταν μαζί, τα τελευταία 7 χρόνια γίνονται όλα αυτά στη ζωή σας. Προηγούμενοι χωρισμοί, επόμενοι κτλ. Δείχνει ότι εσείς περιμένοντας, δείχνοντας την υπομονή σας και κάνοντας αξιολόγηση με τον ερημίτη μέσα σας αυτό που νιώθετε και τι νιώθετε πραγματικά, καταλάβατε ότι και αυτός, γιατί όταν ήσασταν οι δυο σας μόνο στο κρεβάτι ειδικά, ξέρατε, λέτε, εγώ έχω ακούσει την ψυχή του, δεν μπορώ να έχω κάνει λάθος. Έχω ακούσει την ψυχή του, γι' αυτό και κάνατε τόση υπομονή και επένδυση σε όλο αυτό και πραγματικά από τους 10 ράβδους που τους έχετε και οι δυο σας, όπως σου είπα και πριν, πάμε στα 7 πεντάκτηνα που ήρθε η ώρα από αυτή την επένδυση την ερωτική που έχετε κάνει, της αγάπης τέλος πάντων, να έρθει η εισοδιά, να πάρετε αυτό που σας αξίζει, γιατί το αστέρι, το σύμπαν αξιολόγησε. Είπαμε, έχουμε και την κάρτα της κρίσης εδώ. Έχετε αξιολογηθεί και οι δυο σας εδώ από το σύμπαν. Πάμε λοιπόν να δούμε για έναν υπότι ράβδον και έναν ακόλουθο νερού που είναι το ίδιο και το αυτό άτομο, πώς θα κάνει την κίνηση, γιατί είπαμε φοβάται κιόλας, πώς θα κάνει την κίνηση. Θα την κάνει γιατί θέλει να σου δώσει τα πάντα. Δες, από τα 7 πεντάκτηνα πήγαμε στα 10. Ξέρει ότι είσαι το απόλυτο. Θυμήσου αυτό το σπίτι που σου έδειχνα πριν. Το βλέπεις εδώ, το ίδιο, θέλει να σου δώσει τα πάντα, ό,τι έχει και δεν έχει. 1 ευρώ έχει, θέλει να σου το δώσει. Τώρα δεν μιλάμε τώρα τα χρήματα, αλλά καταλαβαίνεις πώς το λέω. Τα πάντα, τα πάντα, πάντα. Γιατί είσαι τα πάντα για αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό καταλαβαίνει. Γι' αυτό μετάνιωσε. Μπορεί να έκανε και ο ίδιος κάποιες παγαποντιές, να το πω εδώ, σου είπα, με τον διαβολάκο. Αλλά τα 10 πεντάκτηνα είναι η οικογένεια, είναι αυτό που ο πλούτος για αυτόν τον άνθρωπο είναι η δική σου οικογένεια, η αγάπη σας. Και δες πόσο πονεμένο ζευγάρι ήσασταν στο παρελθόν, γιατί δεν μπορούσατε να λύσετε οι δυο σας τα θέματά σας από τραυματισμούς που είχατε, και δες πόσο ευτυχισμένοι μπορείτε να γίνετε στο μέλλον από τη στιγμή που μπήκατε στη φάση του ερημίτη. Ο ερημίτης, είπαμε, έχει ένα φως εδώ. Τι σημαίνει? Ότι αυτό το ζευγάρι, βλέπεις γύρω του, θα έχει ένα φως, γιατί θα βρει, ακού, στην κυριολεξία, κάτσε γιατί θόλωσε, θα βρει στην κυριολεξία τι θέλει ο ένας και τι θέλει ο άλλος. Κάτσε γιατί... γιατί μου το κάνει αυτό τώρα, θόλωσε η κάμερα και δεν λέει, ωραία. Καταλαβαίνεις, αυτό το πράγμα. Το 10ο πεντάκτηνο, παρακαλώ. Βασίλισσα Ράβδων, αυτή ευθύνεται για όλα, δηλαδή αυτή βοήθησε να αλλάξουν όλα μεταξύ σας, δηλαδή εσύ, για να κάνετε μια καινούρια αρχή, να πλησιάσετε ο ένας τον άλλον. Αχ, μάνα μου, και έχουμε έναν γάμο εδώ. Εντάξει, τώρα τι να σου πω, τι να σου πρωτοπώ εδώ, δες εδώ, αγάπες δες εδώ. Η μεγάλη αίρια είναι η προστασία αυτής της σχέσης, είναι το γραμμένο που σου λέω, είναι τα σημάδια που παίρνεις με το αστέρι, είναι πολλά. Είναι πάρα πολλά. Αυτό το ζευγάρι έχει μία προστασία για να έχει έναν ανθόσπαρτο βίο στο μέλλον. Δεν έχει να κάνει μόνο με το γάμο σαν τελετή, αλλά εδώ θα γίνει ένας γάμος. Ή υπάρχει ένας γάμος τέλος πάντων,
αλλά υπάρχει και η αγάπη. Το πιο σημαντικό είναι η αγάπη και η Μεγάλη Ιερεία το βλέπει, το παρατηρεί, το παρακολουθεί και σε έχει ενημερώσει με τη διαίσθησή σου. Ναι, είσαστε μακριά, έχετε κομμένη επικοινωνία, ναι, υπάρχουν όλα αυτά. Αυτός μετανιωμένος δεν μπορεί να σε αντικρίσει, εσύ λες όπα, για να πάρω την αγάπη σου θα σου βάλω όρια. Τα λες όλα αυτά. Είναι μια βασίλισσα η οποία, βασίλισσα Ξυφών, δουλεύει πολύ το μυαλό της, τα βάζει όλα με μια λογική μέσα της και είναι και σε θέση να βάλει και όρια. Θυμήσου η αυτοκράτηρα, είπαμε, έχει όλες τις βασίλισσες και απορώ πώς δεν βγήκανε. Και βγήκε μόνο η βασίλισσα Ξυφών. Έτσι λοιπόν, μετά από ένα χωρισμό που είχατε οι δυο σας, πάτε σε μια καινούρια, ολοκαίνούρια αρχή, γυρίζοντας και οι δυο σας στον τροχό, γιατί αν δεν είστε μαζί θα πέσετε στον γκρεμό. Δεν θα έχετε ευτυχία ούτε ο ένας ούτε ο άλλος. Και είναι η ώρα τώρα, είναι η ώρα να γυρίσει αυτός ο τροχός. Έλα ρε εσύ, έλα ρε εσύ. Ναι, γιατί δεν μπορείτε μακριά ο ένας από τον άλλον, δεν γίνεται αυτό. Να βλέπεις πάλι δικαίωση. Η κρίση, το βλέπεις. Κρίση εδώ, κρίση εδώ. Δες εδώ κάρτες. Περιμένετε και οι δυο λοιπόν, δες τι ωραία το δείχνει, να ακούσετε μια ευλογημένη είδηση από το σύμπαν, από τον αρχάγγελό σας, όπως θέλετε πέστε το, για να πάλι για γάμο μου μιλάει με τον Ιεροφάντη, πηγαίνετε του γουρού σε έναν εκκλησιαστικό χώρο, πηγαίνετε και οι δυο συνοδοιπόροι, πολύ ωραία τράπουλα, πάρα πολύ ωραία τράπουλα, πάτε και οι δυο σας παντού μαζί. Ο αυτοκράτορας θέλει να δώσει τα πάντα σε αυτή τη γυναίκα. Ρε εσύ, τι ωραίες κάρτες, ζαλίστηκα. Αχ, Παναγία μου, πω. Γιατί είστε ιεραστές, γιατί είστε το καρμικό αιώνιο ζευγάρι που πρέπει να θεραπευτεί, γιατί έχει πολλά εμπόδια, πολύ βασανίζεται αυτό το ζευγάρι σε όλη τη ζωή, μέχρι να μπει στη φάση του ερημίτη, να ανακαλύψει την απόλυτη αγάπη που έχει ο ένας για τον άλλον. Δες εδώ, δες εδώ, δες εδώ, θα τρελαθώ. Δες εδώ γύρω σας το νερό πόσο ήρεμο είναι, πόσο ανατέλει μια υπέροχη ζωή για εσάς πλέον και οι δυο σας κάτω από το σύμπαν, ζητώντας από το σύμπαν το θαύμα με το αστέρι, ζητώντας από το σύμπαν να σας δώσει αυτά, εντάξει, δηλαδή, καλά δεν θα βγάλω κάτι άλλο, εδώ κλείνει κιόλας η ιστορία. Είναι μια ιστορία ευτυχώς, ξέρεις, μου αρέσει όταν οι τράπουλες έχουν τέτοια ενέργεια, τη δική μου ενέργεια, την πολύ θετική. Ναι, υπήρξαν στραβά πράγματα εδώ, δεν θα διαφωνήσω. Ο ένας από εδώ, άλλος από εκεί, το είδαμε, μοναξιά και οι δυο σας μόνοι, και οι δυο, ένας από εδώ μόνος του, άλλος από εκεί μόνος του. Ναι, υπήρξαν τοξικά θέματα, ζητήματα, τα οποία μπορεί να ήταν πολύ κακοποιητικά, πάρα πολύ κακοποιητικά. Αλλά αυτό είναι ακριβώς η θεραπεία κιόλας που πρέπει να θεραπεύσετε τις πληγές σας. Βλέπεις, είστε ανάμεσα σε χωρισμούς και σε βασανιστικά ζητήματα που είχαν να κάνουν με το παρελθόν σας. Και οι δυο σας, έτσι. Όμως αυτή η προσφορά εδώ είναι η είδηση, αυτή η κίνηση είναι η είδηση και το σύμπαν κρίνει ότι και οι δυο μαζί θα θεραπευτείτε, και οι δυο μαζί. Εσείς οι δύο όταν είστε μαζί κάνετε, τι είπαμε, θαύματα. Όταν είστε ενωμένοι κάνετε θαύματα. Όταν είστε ενωμένοι κάνετε τα πάντα. Εντάξει, δεν περιγράφω άλλο. Μιλάμε φοβερή ενέργεια. Πω. Πραγματικά ζήλεψε αυτός ο άνθρωπος, μπορεί και εσύ, μπορεί να παρακολουθούσατε ένας τον άλλον, πολλά παράθυρα βλέπω εδώ, αλλά η αγάπη, η ευλογημένη αγάπη μπορεί να περνάει δύσκολα, γιατί έτσι είναι αυτό, το κακό πολεμάει πολύ το καλό, αλλά το καλό στο τέλος πάντα κερδίζει. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις κάνε, και πολύ θα σε ευχαριστήσω γι' αυτό, γιατί βοηθάς το κανάλι να ανεβαίνει και τα λοιπά, αλλά θα προσέχεις να ακολουθείς τα δικά μου σωστά social media, γιατί υπάρχει και πολύ κλέψιμο, κλέβουν ένα βίντεο, κλέβουν τη φωνή, κλέβουν τα πάντα, κλέβουν το σήμα κτλ.
πάτα και το κόκκινο κουδουνάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο. Απ' την άλλη, αν θέλεις να με ακολουθήσεις, γιατί αυτό είναι το παιδί της Ταρομάνια. Αν θες να με ακολουθήσεις λοιπόν και στο Ταρομάνια κάτω Παύλα Destiny, αυτό είναι στο Instagram, για κάρτα, συμβουλή ημέρας και άλλα πράγματα, βιντεάκια που κάνουμε. Και εκεί πολύ θα το χαρώ, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο Facebook, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο Taromania Destiny κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live μαζί και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Από εκεί και πέρα, αυτό που βλέπω εγώ, η αγάπη είναι ένα συναίσθημα που μπορεί να μας ταλανίζει μέσα στα χρόνια, αλλά έχει να κάνει με να οδηγηθούμε να βρούμε την πραγματική αγάπη, το τι πραγματικά θέλει η ψυχή μας και καμιά φορά αυτό μας καθιστά να βρισκόμαστε σε καταστάσεις πιο ερημικές, πιο στενάχωρες. Θα πρέπει να γίνουν κάποια πράγματα για να βάλουμε το μυαλό μας σε μία σειρά και σε μία τάξη. Οπότε εγώ εδώ πέρα βλέπω μια αγάπη αληθινή, πλέον, όχι ότι δεν ήταν στο παρελθόν, είπαμε δεν ήταν θεραπευμένα αυτά τα άτομα. Τώρα έχουμε δύο κάρτες που μας μιλούν για θεραπεία και να θεραπευτεί αυτή η αγάπη και πέφτουν οι εραστές πάνω στο αστέρι. Δεν μπορούσε να μας πει κάτι καλύτερο πάνω σε αυτό. Να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.